Στο βίντεο που ακολουθεί, θα δούμε μία από τις νέες λειτουργίες του Advanced πακέτου Domex for Business, τα επαναλαμβανόμενα ραντεβού. Όπως φαίνεται και στο βίντεο, βρισκόμαστε στο περιβάλλον χρήσης ηλεκτρονικού υπολογιστή. Η δημιουργία ενός επαναλαμβανόμενου ραντεβού είναι πολύ απλή. Αρχικά, επιλέγουμε έναν από τους διαθέσιμους τρόπους δημιουργίας ραντεβού. Στη δική μας περίπτωση, θα χρησιμοποιήσουμε τη γρήγορη προσθήκη. Στη συνέχεια, συμπληρώνουμε τον πελάτη και την εγκατάσταση που μας ενδιαφέρει. Έπειτα, συμπληρώνουμε τα στοιχεία του ραντεβού όπως ακριβώς θα κάναμε σε ένα απλό ραντεβού. Η βασική διαφορά είναι ότι επιλέγουμε το πεδίο επανάληψη. Από εκεί μπορούμε να ορίσουμε τη συχνότητα επανάληψης του ραντεβού σύμφωνα με τις δικές μας ανάγκες. Για παράδειγμα, μπορούμε να επιλέξουμε να επαναλαμβάνεται κάθε 2 εβδομάδες, συγκεκριμένες ημέρες όπως Τρίτη και Τετάρτη ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα επιθυμούμε. Παράλληλα, έχουμε τη δυνατότητα να ορίσουμε την ημερομηνία λήξης της επανάληψης ή να αφήσουμε το πεδίο κενό ώστε το ραντεβού να συνεχίσει να δημιουργείται χωρίς προκαθορισμένο τέλος. Αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, πραγματοποιούμε την υποβολή. Στη συνέχεια, μπορούμε να επεξεργαστούμε οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί μέσα από την καρτέλα της εγκατάστασης στην ενότητα του ραντεβού. Είτε όλη τη σειρά του ραντεβού, είτε κάθε ένα ξεχωριστά. Με αυτόν τον τρόπο, η οργάνωση των επαναλαμβανόμενων εργασιών γίνεται γρήγορα και αποτελεσματικά, χωρίς να απαιτεί τη χειροκίνητη δημιουργία κάθε νέου ραντεβού.